Πειραιάς είναι σήμερα το μεγαλύτερο λιμάνι της Μεσογείου. Μέχρι τη δεύτερη χιλιετία π.Χ. ήταν νησί που ενώθηκε σταδιακά με την Αττική εξαιτίας των αποθέσεων του ποταμού Κηφισού. Το όνομα Πειραιεύς σημαίνει Πορθμεύς, δηλαδή αυτόν που ανελαμβάνει να περάσει με πλοιάριο τους κατοίκους από την Αττική στην απέναντι όχθη του τότε νησιού του Πειραιά. Σύμφωνα με άλλη ερμηνεία, το όνομα προέρχεται από τη λέξη πέραν, δηλαδή την απέναντι όχθη, επειδή ανάμεσα στην νησίδα του Πειραιά και στις ακτές της Αττικής μεσολαβούσαν έλλη. Ο αρχαίος Δήμος δημιουργήθηκε το 508 π.Χ. από τον Κλισθένη, τον ιδρυτή της Αθηναϊκής Δημοκρατίας. Εκείνος όμως που αντιλήφθηκε τη σημασία της γεωγραφικής θέσης του και διαμόρφωσε το δίπολο Αθηνών-Πειραιώς ως ενιαίας οντότητας ήταν ο Θεμιστοκλής. Από εκείνον κατασκευάστηκαν στις αρχές του 5ου αιώνα π.Χ. οι λιμενικές εγκαταστάσεις και η πρώτη οχύρωση μήκους 11 χιλιόμετρων, μετατρέποντας τον Πειραιά σε ένα μεγάλο εμπορικό και στρατιωτικό λιμάνι του ισχυρού αθηναϊκού στόλου. Στη συνέχεια, ο Πειραιάς ενώθηκε με την Αθήνα με τα μακρά τείχη που οικοδόμησαν ο Κίμων και ο Περικλής στα μέσα του 5ου αιώνα π.Χ. Τη ρημοτομία της πόλης ανέλαβε ο κορυφαίος πολεοδόμος της αρχαιότητας, ο Υπόδαμος από τη Μήλο. Ο αρχαίος Πειραιάς διέθετε 3 λιμάνια. Το λιμάνι του Κανθάρου, που αντιστοιχεί στο σημερινό κεντρικό λιμάνι, το λιμάνι της Ζέας, η σημερινή Μαρίνα Ζέας ή Πασαλιμάνι, και το λιμάνι της Μουνιχίας, δηλαδή το σημερινό Μικρολίμανο ή Τουρκολίμανο. Το λιμάνι του Κανθάρου ήταν το μεγαλύτερο, με στρατιωτική και εμπορική χρήση, το λεγόμενο εμπόριον. Σήμερα μπορεί να επισκεφτεί κανείς από την πύλη Ε11 και Ε12 το Αρχαιολογικό Μουσείο από τους επιβατικούς σταθμούς Α, Β και Γ σε πολύ λίγο χρόνο, για να γνωρίσει από κοντά την ιστορία του Πειραιά. Το Αρχαιολογικό Μουσείο του Πειραιά βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, κοντά στη Μαρίνα Ζέας. Μέσα από τις πλούσιες συλλογές του, ο επισκέπτης μπορεί να ανακαλύψει όψεις της δημόσιας και ιδιωτικής ζωής των κατοίκων του αρχαίου Πειραιά. Ακόμη μπορεί να αντιληφθεί την εμπορική και πολεμική του σημασία για τη Μεσόγειο, αλλά και να συλλάβει τη συμβολή του Πειραιά στη διαμόρφωση του χρυσού αιώνα της κλασικής Αθήνας. Το 1935 κτίστηκε το πρώτο μουσείο, ένα μικρό αλλά κομψό κτίριο σε ρυθμού εκλεκτικισμού. Το σημερινό μουσείο θεμελιώθηκε το 1966 και εγκαινιάστηκε το 1981. Τα πιο διάσημα εκθέματα του μουσείου είναι 4 ορυχάλκινα γάλματα θεών και ένα θεατρικό προσωπείο. Ανακαλύφθηκαν τυχαία στο κέντρο του Πειραιά το 1959 κατά τη διάρκεια εξκαφών για έργα αποχέτευσης. Βρέθηκαν σχεδόν αγκαλιασμένα στο δάπεδο ενός αρχαίου κτηρίου. Η απόκρυψή τους έγινε με σκοπό να διασωθούν από την πολιορκία του Ρωμαίου στρατηγού Σύλλα το 86 π.Χ., που είχε ως αποτέλεσμα την καταστροφή της Αθήνας και του Πειραιά. Το φημισμένο άγαλμα του Απόλλωνα κατασκευάστηκε με τη μέθοδο της χύτευσης. Χρονολογείται στις αρχές του 5ου αιώνα π.Χ. και είναι ο μοναδικός ορυχάλκινος κούρος του κόσμου. Ο Θεός θα κρατούσε στο αριστερό χέρι τόξο και στο δεξί φιάλι, ένα αβαθές αγγείο με το οποίο θα έκανε σπονδί, δηλαδή ανέμακτη θυσία με την έκχυση κάποιου υγρού όπως κρασιού.
Μοναδικής ομορφιάς οριχάλκινο άγαλμα είναι η Αθηνά του Πειραιά. Η θεά φορεί μακρύ πέπλο με απόπτυχμα που πέφτει λοξά, ενώ ανασηκώνεται στην πλάτη. Η αιγίδα της, ένα δέρμα κατσίκας με φίδια, είναι διαγώνια φορεμένη και φέρει το κεφάλι της Μέδουσας γοργούς. Το δεξί χέρι θα κρατούσε πιθανώς αγαλμάτιο νίκης, ενώ το αριστερό θα στήριζε ασπίδα και δόρυ. Στο κεφάλι φορεί περικεφαλαία κορινθιακού τύπου, πλούσια διακοσμημένη. Τα μάτια της είναι ένθετα από ιαλόμαζα. Το έργο αποδίδεται στο διάσημο γλύπτη Εφράνορα και χρονολογείται γύρω στο 340 π.Χ. Θαυμαστό είναι το οριχάλκινο άγαλμα της Μεγάλης Άρτεμις. Η θεά εικονίζεται ως νεαρή, στιβαρή γυναίκα. Φοράει μακρύ πέπλο, ψηλά ζωσμένο και έχει εντυπωσιακή κόμωση. Τα μάτια της είναι ένθετα από ιαλόμαζα. Το δεξί χέρι θα κρατούσε φιάλη με την οποία θα έκανε σπονδί. Στο αριστερό θα κρατούσε τόξο και βέλος, ενώ στην πλάτη σώζονται ίχνη για τη στερέωση φαρέτρας. Το έργο αποδίδεται στο διάσημο γλύπτη Εφράνορα και χρονολογείται γύρω στο 350 π.Χ. Ένα δεύτερο οριχάλκινο άγαλμα εικονίζει την Άρτεμη σε μικρότερο μέγεθος ως νεαρή θεά του κυνηγιού. Φορεί μακρύ πέπλο, ψηλά ζωσμένο, με ημάτιο γύρω από τους ώμους. Στην πλάτη της κρέμεται η φαρέτρα που συγκρατείται μπροστά από διαγώνιο τελαμόνα. Στο δεξί χέρι θα κρατούσε φιάλη για σπονδί, ενώ στο αριστερό τόξο. Τα μαλλιά είναι μαζεμένα ψηλά σε κότσο. Τα μάτια είναι ένθετα από ιαλόμαζα. Χρονολογείται γύρω στο 300 π.Χ. Υψηλής τέχνης είναι ένα μεγάλο οριχάλκινο προσωπείο. Αποδίδει ανδρικό γεροντικό ρόλο τραγωδίας. Ασφαλώς δεν θα φοριόταν, θα ήταν αφιέρωμα κάποιου ηθοποιού για τη νίκη του σε θεατρικούς αγώνες. Στην κορυφή υπάρχουν δύο πες για την ανάρτησή του. Το φιλοτέχνησε ο σπουδαίος Αθηναίος γλύπτης Σιλανίων γύρω στο 350 π.Χ. Σπουδαία είναι τα ευρήματα από τάφους που αποκαλύπτουν την επαγγελματική ιδιότητα του νεκρού καθώς και την κοινωνική του θέση. Στην περιοχή της Δάφνης αποκαλύφθηκε τάφος του 5ου αιώνα π.Χ. που περιείχε τον σκελετό 20χρονου άνδρα. Πιθανότατα ήταν ποιητής και μουσικός, όπως δείχνουν τα κτερίσματα, δηλαδή τα ταφικά δώρα που τον συνόδευαν. Ωστόσο, το πιο εντυπωσιακό σε μέγεθος και πολυτέλεια ταφικό μνημείο είναι εκείνο της Καλιθέας. Ανήκει στον Οικύρατο, γιο του Πολυξένου, και στο γιο του Πολύξενο. Ο πατέρας ήταν πλούσιος ητέμπορος και μέτικος από την Ίστρια, περιοχή της σημερινής Ρουμανίας. Οι μέτικοι ήταν ελεύθεροι Έλληνες, χωρίς πολιτικά δικαιώματα στην Αθήνα. Το μνημείο έχει σχήμα ναΐσκου με δύο ιωνικούς κύονες. Στηρίζεται πάνω σε υψηλό βάθρο που κοσμείται με ζωφόρο αμαζονομαχίας. Μέσα στον ναΐσκο στέκουν τρία αγάλματα. Αριστερά ο πατέρας, Νικήρατος, στο κέντρο ο νεαρός γιος του Πολύξενος και δεξιά ένας δούλος που κουβαλά το ημάτιο του κυρίου του. Το μνημείο χρονολογείται γύρω στο 335-330 π.Χ. Αποκαλύπτει την ανθρώπινη ματαιοδοξία και την προσπάθεια του πλούσιου εμπόρου να διατρανώσει το κύρος της οικογένειάς του στην Αθηναϊκή πολιτεία, στην οποία ως μέτικος δεν ήταν δυνατό να συμμετέχει. Το τέλος της Αθηναϊκής Δημοκρατίας και την ηγεμονία του Φιλίππου Δευτέρου της Μακεδονίας σηματοδοτεί μια μαρμάρινη στήλη. Έστεκε πάνω στον τάφο ενός Αθηναίου στρατιώτη που πήρε μέρος στη μάχη της Χερόνιας στις 2 Αυγούστου του 338 π.Χ. Πρόκειται για τον Πανχάρη, γιο του Λεοχάρη, που πολέμησε στον πλευρό των Θηβαίων και των άλλων συμμάχων εναντίον των Μακεδόνων, που τελικά νίκησαν. Αριστερά απεικονίζεται ο Πανχάρης, που υπερασπίζεται τον πεσμένο συμπολεμιστή του,
εναντίον ενός έφυπου Μακεδόνα που μοιάζει με τα πορτρέτα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Σημαντικά εκθέματα αποκαλύπτουν τη σημασία του Πειραιά ως στρατιωτικού λιμανιού. Το ριχάλκινο έμβολο μιας τριήρους αποτελεί σπάνιο έβριμα του 4ου αιώνα π.Χ. Ήταν τοποθετημένο στην απόλυξη της τρόπιδας του πλοίου. Το σφινοειδές σχήμα του συνέβαλε στον εμβολισμό του εχθρικού πλοίου. Τα 3 οριζόντια πτερίγια θυμίζουν την Τρίαινα, σύμβολο και όπλο του θεού της θάλασσας Ποσειδώνα. Ένας μαρμάρινος οφθαλμός τριήρους, με ζωγραφισμένη την ήριδα, θα ήταν καρφωμένος στην πλώρη του πλοίου, δίνοντάς του την εντύπωση ενός ζωντανού οργανισμού, ενός θαλάσσιου όντος. Μια λίθινη άγκυρα έχει σχήμα πυραμίδας και οπή ανάρτησης. Χρησίμευε για το δέσιμο των πλοίων πριν την καθέλκυσή τους ή για το άραγμά τους στους νεοσύκους. Άλλα εκθέματα φωτίζουν πτυχές της εμπορικής και βιοτεχνικής δραστηριότητας του αρχαίου Πειραιά. Η Αθηναϊκή Δημοκρατία φρόντιζε για την ορθή λειτουργία του εμπορίου μέσω του διορισμού αξιωματούχων που ασκούσαν έλεγχο σε αυτό. Στο πλαίσιο του αγορανομικού ελέγχου των αγαθών χρησιμοποιούνταν τα λεγόμενα σικώματα. Το μαρμάρινο αυτό σίκωμα χρονολογείται τον 4ο αιώνα π.Χ. Πρόκειται για μια πλάκα με σειρά κυλωμάτων για τον έλεγχο των πολλόμενων υγρών. Κάθε κύλωμα αντιστοιχούσε σε διαφορετική ογκομέτρηση. Στο κάτω μέρος του υπάρχει οπή που θα ήταν κλεισμένη με πόμα. Μετά τον έλεγχο, το πόμα αφαιρείτο και το υγρό αέρε σε φιαλίδιο που κρατούσε ο πελάτης. Το σπάνιο αυτό λίθινο ανάγλυφο του 4ου αιώνα π.Χ. αποτελούσε επίσης εργαλείο για τον αγορανομικό έλεγχο των εμπορικών αγαθών. Απεικονίζονται μονάδες μέτρησης του μήκους, μισή οριά, η ολόκληρη οριά ισοδυναμεί με το άνοιγμα των 2 χεριών, πύχης, περίπου 49 εκατοστά, σπιθαμή, δηλαδή παλάμη, 24 εκατοστά και πούς, πόδι, 30 εκατοστά. Ως γνωστόν, ο άνθρωπος χρησιμοποίησε αρχικά το ίδιο του το σώμα για να επινοήσει το πρώτο σύστημα μέτρησης του μήκους. Διαφωτιστική για το κόστος ζωής και τις γαστριμαργικές συνήθειες των αρχαίων Πειραιωτών είναι μία ανεπίγραφη στήλη του 1ου αιώνα π.Χ. Πρόκειται για τιμοκατάλογο κρεάτων. Οι Πειραιώτες απολάμβαναν στα πατσατζίδικα του λιμανιού ποδαράκια, κεφαλάκι, μυαλά, κυλίτσα, στήθος, σικοτάκι, σπλήνα, πλεμόνι και έντερα. Τα κρέατα διαβαθμίζονταν σε 3 ποιοτικές κατηγορίες. Στην πρώτη θέση βρίσκονταν τα χοιρινά, ακολουθούσαν τα αιγοπρόβια και τελευταία τα βοδινά. Μια αίθουσα του μουσείου αναφέρεται στη θρησκεία και τις λατρευτικές συνήθειες των Πειραιωτών. Εδώ επιχειρείται η αναπαράσταση ενός τυπικού αρχαίου ιερού. Στο κέντρο βλέπουμε τον μικρό ναό της Μητέρας των Θεών που βρέθηκε στο Μοσχάτο. Μέσα στον ναΐσκο υπάρχει το μαρμάρινο λατρευτικό άγαλμα της φρυγικής θεάς Κιβέλης. Χρονολογείται τον 4ο αιώνα π.Χ. Ο βωμός απέναντι από την πόρτα του ναού, τα αφιερωματικά ανάγλυφα και το περιραντήριο, δηλαδή λεκάνη με νερό για εξαγνισμό, προέρχονται από διάφορα ιερά του Πειραιά. Από το ιερό του Ασκληπιού, που βρισκόταν κοντά στο λιμάνι της Ζέας, προέρχεται ένα μαρμάρινο ανάγλυφο αφιέρωμα στο θεό της ιατρικής. Χρονολογείται γύρω στο 400 π.Χ. Απεικονίζεται ο Ασκληπιός να κουμπά τα χέρια του θεραπευτικά σε μια ασθενή ξαπλωμένη σε κλίνη. Πίσω του παριστάνεται η κόρη του, η Γυΐα, ενώ οι συγγενείς της ασθενούς προσεύχονται για την ίασή της.
Πίσω από το μουσείο σώζεται το Ελληνιστικό Θέατρο της Ζέας. Αντιγράφει σε μικρή κλίμακα το Διονυσιακό Θέατρο της Αθήνας. Οικοδομήθηκε τον 2ο αιώνα π.Χ. και διακρίνεται σε 3 μέρη. Το κύλον για τους θεατές, την ορχήστρα για το χορό και το σκηνικό οικοδόμημα για τους υποκριτές. Το θέατρο, ενσωματωμένο στο πολεοδομικό ιστό του Πειραιά, γεφυρώνει την αρχαιότητα με τη σύγχρονη εποχή. Απέναντι από το θέατρο υπάρχει υπαίθρια έκθεση γλυπτών κάτω από προστατευτικό στέγαστρο. Το Αρχαιολογικό Μουσείο του Πειραιά αποτελεί σήμερα ένα σημαντικό πολιτιστικό τοπόσιμο, ένα φάρο πολιτισμού και συμμετοχικότητας μέσω της υλοποίησης περιοδικών εκθέσεων, εκπαιδευτικών προγραμμάτων, θεματικών ξεναγήσεων και δράσεων ποικίλου πολιτιστικού ενδιαφέροντος υψηλού επίπεδου. Αυτό το φιλόξενο μουσείο καλείστε να επισκεφθείτε.